Για σήμερα θα παίξουμε Minecraft και θα σας μάθω να κάνετε τρένο στο Minecraft. Όπως βλέπετε έχω αρχίσει και αρχίζουμε ανοίγοντας 4 τρύπες. Και αυτό το κάνουμε εδώ, το συνεχίζουμε πολλές φορές. Εδώ, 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 εδώ. Τώρα έχουμε ανοίξει τόσο. Ανοίγουμε ακόμα. Για το τρένο να προχωράει πολύ πρέπει να ανοίξετε πολλές τρύπες. Μετά, εγώ για να μην πάρει πολλή ώρα δεν θα το ανοίξω πολύ μεγάλο. Εσείς ανοίξετε πολύ μεγάλο για να γίνει πολύ ωραίο. Μπορείτε να το κάνετε και να έχει στροφές. Οι στροφές είναι λίγο δύσκολες. Εδώ και τώρα θα το γεμίσουμε. Θα πάρουμε ένα υλικό. Πρέπει να μας είναι μαύρο χρώμα. Θα πούμε εδώ. Θα πάρουμε αυτό και θα το γεμίσουμε. Πολιτή σπήλη. Να κάνουμε τη σπήλη. Εδώ γεμίσαμε και τώρα θα κάνουμε αυτό εδώ. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2. Μέχρι να φτάσει στην άλλη άκρη. Εδώ. Τώρα θα το συνεχίσουμε μέχρι να είμαστε τελειώσει. Εδώ θα το συνεχίσω βάζοντας φώτα. Και εδώ μόνο από πάνω θα έχω λίγο μαύρο και θα το κλείσω με τζάμια και θα βάλω και λίγο φως για το βράδυ. Έχω βάλει το φως και τώρα πάμε να συνεχίσουμε να βάζουμε τα λαμπάκια. Μετά θα πάρουμε πάλι το μαύρο υλικό. Πήγε το μαύρο υλικό, πήραμε πράσινο, πήραμε το μαύρο και αρχίζουμε να το γεμίσουμε. Εδώ, εδώ και εδώ και εδώ και εδώ και εδώ και εδώ και εδώ. Ναι. Μετά το άλλο θα το συνεχίσω με μαύρο. Να το σπάσουμε. Τώρα εδώ αυτό μας τελειώσει. Εδώ θα το βάλουμε εδώ και τώρα θα πάρουμε η άλλη και θα αρχίσουμε να το γεμίζουμε μέχρι να γεμίσει. Το κάνουμε εδώ. 1, 2. Γέμισε. Τώρα πάρουμε στην άλλη στήλη. Περιμένουμε να γεμίσει όλο. Και τώρα γέμισε. Θα μπούμε εδώ. Θα διαλέξω
αυτό εδώ. Θα αρχίσουμε να κάνουμε τις σειραγές του τρένου. Τώρα κάνουμε και αυτό. Και εδώ και εδώ. Και εδώ. Τώρα θα βάλουμε το τρένο. Όχι αυτό δεν είναι το τρένο. Αυτό είναι το τρένο. Δεν είναι. Εντάξει, τώρα παιδιά. Yes. Θα βάλουμε εδώ. Και μετά πατάμε το read και ανεβαίνουμε. Μετά κάνουμε μπρος. Όταν σταματήσουμε, πατάμε μία φορά και φεύγει. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο.